Άγιος Βασίλης έρχεται από την Καισαρία, γεμάτος δώρα, για να σκορπίσει τη χαρά σε όλα τα παιδάκια της γης. Σ' όλα, εκτός από τη Φανίτσα, που θυμήθηκε τον πατερούλη της όταν της χάρισε την κούκλα και του δώσε ένα φυλάκι. Τι ευτυχισμένη εποχή. Της φαινότανε τόσο μακρινή, κι ας μην είχαν περάσει ούτε 3 μήνες από τότε που έχασε τον αγαπημένο της πατερούλη. Η τραγική ηρωνία της τύχης θέλησε να βρει η Φανίτσα την κάλπικη λύρα στο δρόμο. Στην αρχή δεν κατάλαβε τι ήτανε, την πέρασε για κουμπί. Όταν όμως την είδε να γυαλίζει, της φάνηκε παράξενο και τη μάζεψε. Αυτό το βρήκα στο δρόμο, Μανούλα. Μια λύρα. Λύρα χρυσή. Μας λυπήθηκε ο Θεός, Φανίτσα μου. Σωθήκαμε. Θα πληρώσουμε τα νίκια στο σπαγκοραμένο και θα μας περισσέψουν και λεφτά να κάνουμε και πρωτοχρονιά, μωρό μου. Πήγαινε να τη χαλάσει το μπακάλι στο Κυρπαναγιώτη, ναι. Πάω, Μανούλα μου. Ναι, μα πρόσεξε, μωρό μου, πρόσεξε μη σε γελάσουν τα μάτια σου 14. Πού τη βρήκες? Στο δρόμο. Αυτή δεν αξίζει τίποτα, παιδάκι μου. Είναι κάλπικη. Κάλπικη. Τι θα πει κάλπικη? Τι πληρώνετε? 48. Άμα ήταν λύρα χρυσή, δεν θα την έβρισκε στον δρόμο, παιδάκι μου. Βρίσκονται στον δρόμο οι αληθινές λύρες. Και πού δεν πήγε, στο φούρναρι, στο μανάβι, ως και στον ψιλικατζή που πουλάγε τις καραμέλες. Δεν αξίζει τίποτα, Φανίτσα. Θες να μου τη δώσεις να τη βάλω στη βιτρίνα και να σου δώσω μια καραμελίτσα? Η Φανίτσα θυμήθηκε τα λόγια της μητέρας της. Πρόσεξε μη σε γελάσουν. Όλοι ήθελαν να τη γελάσουν. Και ξαναγύρισε πικραμένη για τη φτωχή της καμαρούλα. Τους πετούσε λοιπόν στο δρόμο ως παγκοραμένος πρωτοχρονιάτικα. Δεν ήταν δυνατόν, αφού είχε μια χρυσή λύρα στα χέρια της. Φανίτσα. Τι έχεις πουλάκι μου, το κλείς? Δεν πιστεύω να πήξεις τις φωνές και να φύγεις πάλι. Δηλαδή δεν με φοβάσαι πια. Δεν σας φοβάμαι, τώρα πια μεγάλωσα. Μπράβο, κλίτσα μου. Αλλά δεν μου είπες, γιατί τα μαντάκια σου είναι βουρκωμένα? Γιατί βρήκα στον δρόμο μια λύρα. Μια λύρα? Ναι, και η Μανούλα μου με έστειλε να την χαλάσω για να σας πληρώσουμε τα νίκια. Και την έχασες? Όχι, δεν την έχασα. Μια λύρα. Κοίταξε εδώ. Τι έρχεσαι να κατευθύνεσαι σε μένα στη χαλάσω εγώ, παιδί μου? Μπράβο, τι έχει πρωτοχρονιάτικο. Τι θα πει κάλπικη, κύριε Μαυρίδη? Κάλπικη? Ναι, κανένας δεν μου τη χαλάει. Γιατί να λέει κάλπικη? Για κάνε έτσι από το φως, παιδάκι μου. Κάλπικη. Ο Κυρκώστας ήθελε να μου την πάρει και να μου δώσει μια καραμέλα. Και η Μανούλα μου είπε θα κάνουμε πρωτοχρονιά με αυτή τη λύρα. Αλλά τώρα θα μείνουμε νηστικοί. Ώστε δεν στη χαλάει κανένας, Κανένας. Η μάνα σου είναι ακόμα άρρωστη στο κρεβάτι? Ναι, στο κρεβάτι. Καλά. Θα στη χαλάσω εγώ. Τόσα πολλά λεφτά κάνει μια λύρα. Να κρατήσετε και τα νίκια. Αν στα χαρίσω τα νίκια, θα μου δώσεις ένα φυλάκι? Θα σας δώσω. Δώσε μου το λοιπόν. Τι περιμένεις? Το καιρό που πέθανε ο πατερούλης μου, κανένας δεν μου χάρισε τίποτα εκτός από εσάς. Κανένας δεν μ' αγαπάει πια. Ούτε μου δίνουν τίποτα χωρίς λεπτά. Ούτε το μανάβι σου, το μπακάλι σου, το χασάπι σου. Ούτε λουλουδάκια μ' αγοράζει κανείς. Ώστε πουλάς λουλουδάκια? Πηγαίνω και τα μαζεύω από το νεκροταφείο, από τους πλούσιους τάφους που είναι κοντά στον τάφο του πατερούλη μου που είναι φτωχός. Δεν χρειάζεται να ξαναπουλήσεις λουλουδάκια, Φανίτσα. Θέλω να γίνω εγώ πατερούλης από εδώ και μπρος και να μην σου λείψει τίποτα πια, κορούλα μου. Θες να σε λέω κορούλα μου? Να πάρω στην καρδιά σου τη θέση του πατερούλη σου? Έχω κλείσω.
Πήγες. Μπα, μου πήραν τα κλάματα. Να. Πήγαινε τώρα στη μανούλα σου και δώσεις αυτό το κρέας να το μαγειρεύσεις. Έλα εδώ. Πάρε και αυτό το μακαρόνι. Πάρε και αυτό. Έλα. Πάρε και αυτό. Πάρε και αυτό. Και τώρα τρέχα, Φανίτσα. Και να πω ότι μου τα δώσετε εσείς όλα αυτά. Όχι. Ο Άγιος Βασίλης. Ο Άγιος Βασίλης μου φέρνει τα δώρα στα μικρά παιδάκια κάθε παραμονή πρωτοχρονιάς.